Hello Comfort είναι το νέο brand στο χώρο της άνεσης και του στυλ που ήρθε για να μείνει. Τα Hello Comfort κάνουν φέτος αποκλειστικά την εμφάνισή τους μέσα από τη Safe Step και θα σας εντυπωσιάσουν τόσο με την εμφάνιση όσο και την άνεση που θα σας προσφέρουν. Με ιδιαίτερο λοιπόν στυλ και ιταλικό design, σας παρουσιάζει το πιο trendy sneaker της αγοράς που διατίθεται σε 6 διαφορετικές αποχρώσεις. Μπορείτε να τα αποκτήσετε μέσα από το ηλεκτρονικό κατάστημα www.safestep.gr. Για σημεία πώλησης και τηλεφωνικές παραγγελίες, καλέστε στο 210 2487 270.